Πώς επηρεάζει τους κρατούμενους η κλιματική αλλαγή? Πώς αντιμετωπίζονται οι φυλακισμένοι που υποφέρουν από τους όλο ένα και πιο έντονους καύσωνες? Πόσο ορατές είναι ως επιμέρους ζητήματα της συζήτησης για την ενεργειακή φτώχεια οι συνέπειες που αυτή έχει για όσους εκτείουν την ποινή τους στις ελληνικές φυλακές? Είμαι ο Τάσος Θεοφίλου και αυτό είναι το Μαύρο Κουτί. Ένα webcast για τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Μια κουβέντα με τη δημοσιογράφο Ευτυχία Σουφλέρη. Έχουμε μαζί μας την Ευτυχία Σουφλέρη, δημοσιογράφο στο News 24/7. Ευτυχία, ανάμεσα στα διάφορα σημαντικά και με κοινωνική επίδραση ρεπορτάζ που έχεις κάνει, είναι και μια σειρά 2 ρεπορτάζ στο Σόλομον με θέμα την κλιματική αλλαγή, την κλιματική κρίση. Μαζί θα μιλήσουμε για αυτό το θέμα και κυρίως θα προσπαθήσουμε να εξερευνήσουμε, να διερευνήσουμε πώς επηρεάζει τους κρατούμενους των ελληνικών φυλακών, κυρίως φέρνοντας παραδείγματα από τις ελληνικές φυλακές αλλά και από άλλες χώρες. Οπότε από σένα, έτσι σαν εισαγωγή της κουβέντας, θα ήθελα μια περιγραφή του πόσο η κλιματική αλλαγή έχει ταξικό πρόσημο, δηλαδή πώς επηρεάζει περισσότερο τους φτωχούς και τους μη προνομιούχους, ξεκινώντας και από την έλλειψη σε δομές θερμομόνωσης και την αδυναμία πληρωμής λογαριασμών που έχουν τα πιο φτωχά νοικοκυριά, οπότε είναι εκ των πραγμάτων σε μια αδυναμία να πληρώσουν περισσότερο ρεύμα για την κατανάλωση κλιματιστικού, και φτάνοντας και μέχρι καταβλισμούς Ρωμά και δομές προσφύγων, όπου το πλαίσιο είναι διαφορετικό και βγαίνει εκτός ακόμα και από αυτής της αδυναμίας που ανέφερα. Τα ρεπορτάζ στα οποία αναφέρθηκες αφορούν την ενεργειακή φτώχεια, περί αυτού πρόκειται. Στο ένα ρεπορτάζ προκύπτει ότι η Δυτική Ελλάδα έχει τα πιο κρύα σπίτια στην Ευρώπη, σε ολόκληρη την Ευρώπη, κατά τους χειμερινούς μήνες, και στο άλλο ρεπορτάζ προκύπτει πως στην Ελλάδα έχουν αυξηθεί τόσο πολύ οι ανάγκες για κλιματισμό. Η χώρα είναι τρίτη στην κατάταξη 31 ευρωπαϊκών χωρών, μετά την Μάλτα και την Κύπρο. Στην Ελλάδα το οικιστικό απόθεμα είναι στην κατάσταση που είναι, ακόμα και το να βρει κανείς σπίτι είναι δύσκολο, αλλά και αφότου το βρει, θα το βρει πιθανόν σε υποδομές οι οποίες είναι γερασμένες, και σίγουρα όταν χτίστηκαν αυτά τα σπίτια δεν υπήρχε η ίδια πρόβλεψη σε σχέση με τη θερμομόνωση. Για παράδειγμα, μας λέγαν τότε στο πλαίσιο του ρεπορτάζ και από την Greenpeace, αν δεν κάνω λάθος, ότι τα χρόνια εκείνα που χτίστηκαν τα περισσότερα σπίτια στην Ελλάδα και γύρω μας, θερμομόνωση θεωρούνταν μία φέτα φελιζόλ, ας πούμε, ανάμεσα από τα τυχώματα. Αυτό σήμερα ακούγεται αστείο με την κλιματική κρίση, με τις θερμοκρασίες τις οποίες φτάνουν οι πόλεις, σε όλη τη χώρα, όχι μόνο στην Αθήνα. Οπότε, τι γίνεται τώρα για το ταξικό κριτήριο που ανέφερες? Ναι, φυσικά, όπως όλα τα δεινά σε τούτο τον πλανήτη έχουν ταξικό πρόσημο, το ίδιο ισχύει και για τις ακραίες κλιματικές συνθήκες, τη ζέστη και το κρύο. Τα φτωχότερα νοικοκυριά είναι αυτά τα οποία μένουν σε σπίτια τα οποία επιβαρύνονται περισσότερο, γιατί δεν έχουν καλά κουφώματα, δεν έχουν θερμομόνωση. Βρίσκονται σε περιοχές οι οποίες δεν έχουν πράσινο, επομένως το καλοκαίρι θα αναπτυχθούν πολύ πιο μεγάλες θερμοκρασίες στις περιοχές οι οποίες έχουν μονάχα τσιμέντο. Και αυτός ο φαύλος κύκλος γιατί συμβαίνει? Γιατί μετά τα ίδια αυτά νοικοκυριά τρέχουν πίσω από έναν λογαριασμό ο οποίος όλο είναι και φουσκώνει. Ανεβαίνει ο λογαριασμός, τα νοικοκυριά επιβαρύνονται δυσανάλογα γιατί παλεύουν να καλύψουν τις ανάγκες αυτές σε ρεύμα, και είναι τα ίδια νοικοκυριά τα οποία βρίσκονται στις περιοχές οι οποίες ξανά τον επόμενο χρόνο θα αναπτυχθούν εντονότερες θερμοκρασίες, ψηλότερες. Είναι αυτός ο φαύλος κύκλος της ενεργειακής φτώχειας. Ήθελα να σε ρωτήσω, μέσα τόσο στο δικό σου ραντάρ της έρευνας, όσο και των ανθρώπων που ασχολούνται με την κλιματική κρίση, με την κλιματική αλλαγή και με τις επιπτώσεις, είναι στη γενικότερη συζήτηση, δηλαδή, αποτελεί κομμάτι της οι συνέπειες της στους φυλακισμένους, στους κρατούμενους? Έχω την αίσθηση ότι στην Ελλάδα, όπως έχουμε την εντύπωση ότι το αναγνωστικό κοινό δεν νοιάζεται για τα περιβαλλοντικά θέματα, την ίδια εντύπωση έχουμε και για τα ζητήματα των φυλακών. Νομίζω ότι είναι και τα δύο ζητήματα τα οποία είναι
underreported, δεν ερευνώνται αρκετά και δεν συζητούνται και αρκετά στο δημόσιο χώρο. Και πολλές φορές, ας πούμε, όταν καλύπτουμε το φαινόμενο στην Αθήνα, ενδεχομένως, αλλά και σε όλες τις πόλεις της χώρας, για τις ημέρες καύσωνα, αγνοούμε στην κάλυψή μας τη δημοσιογραφική τις συνθήκες στις οποίες θα βρίσκονται εκείνες τις ημέρες οι φυλακές, τις συνθήκες στις οποίες θα βρίσκονται εκείνες τις ημέρες τα προσφυγικά κάμπ, οι προσφυγικές δομές, ενδεχομένως τα ψυχιατρία. Θέλω να πω χώροι όπου οι άνθρωποι ζουν και την ευθύνη των υποδομών αυτών τις έχει το κράτος. Δεδομένων λοιπόν των συνθήκων που επικρατούν για ανθρώπους οι οποίοι έχουν την άνηση του σπιτιού τους, δηλαδή μπορούν να ανοίξουν τον κλιματισμό και ας έρθει πολύ ψηλός ο λογαριασμός του ρεύματος. Μπορούν να δροσιστούν με ένα ντους, μπορούν, να έχουν την άνεση του σπιτιού τους. Δεν μπορούμε, νομίζω, ούτε να φανταστούμε, όσοι δεν το έχουμε ζήσει, πώς είναι αυτή η συνθήκη για τις ελληνικές φυλακές, οι οποίες έχουν σταθερά υπερπληθυσμό, άνθρωποι που συνοστίζονται σε κελιά, εσύ μπορείς να τα εξηγήσεις και καλύτερα. Οπότε νομίζω ότι μας φεύγει από το ραντάρ μας, ναι, πάντα φεύγει από το ραντάρ. Εμένα μου φαίνεται ενδιαφέρον το πώς φεύγει από το ραντάρ και σε σχέση με έναν άλλον άξονα. Ας πούμε, μία από τις πιο παλιές φυλακές στην Ελλάδα βρίσκεται στη Λάρισα, είναι οι φυλακές Λάρισσας. Η Λάρισα είναι γνωστό ότι τα καλοκαίρια μπορεί να φτάσει μέχρι και 45 βαθμούς. Η ζέστη μπαίνει από πολύ νωρίς στην πόλη. Και οι κρατούμενοι ταλαιπωρούνται σχεδόν κάθε χρόνο, μπορεί φέτος λίγο να έχει καθυστερήσει, αλλά κάθε χρόνο περίπου από τον Απρίλιο ξεκινάνε οι πρώτες ζέστες. Φτάνουν Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο να ζουν μέσα σε κελιά και σε πτέρυγες και σε θαλάμους με 45. Και κάπως δεν είναι εντελώς εκτός του ραντάρ, ας πούμε, όχι μόνο της κλιματικής κρίσης, αλλά ακόμα και της ευρύτερης ειδησιογραφίας. Να κάνω και έτσι με την ευκαιρία μια περιγραφή του πώς είναι το καλοκαίρι στις φυλακές Λάρισσας. Εγώ δεν έχω υπάρξει κρατούμενος στις φυλακές Λάρισσας, ξέρω μέσω μαρτυριών τρίτων, όπως επίσης και μέσω καταγγελιών, πια με την ιδιότητά μου ως δημοσιογράφος και όχι ως κρατούμενος. Η Λάρισα δεν έχει, οι φυλακές Λάρισσας δεν έχουν κελιά, έχουν θαλάμους των 9 ατόμων. Ανεμιστήρας επιτρέπεται σε ένας ανεμιστήρας ανά θάλαμο. Επομένως, και είναι η φυλακή η οποία έχει τις πιο έντονες καιρικές συνθήκες το καλοκαίρι, έχει τη μεγαλύτερη θερμική καταπώνηση ανακρατούμενο, και είναι και η φυλακή η οποία έχει και τη μεγαλύτερη αυστηρότητα σε σχέση με την δυνατότητα του κρατουμένου να έχει ανεμιστήρα έστω και από την τσέπη του. Για παράδειγμα, ακόμα και στις φυλακές Δομοκού, όπου είχα υπάρξει εγώ κρατούμενος και δεν υπήρχε έντονο το πρόβλημα της ζέστης, το καλοκαίρι μπορούσες να τη βγάλεις με έναν ανεμιστήρα άνετα. Επιτρεπόταν να έχεις και δεύτερο, δεν υπήρχε, ας πούμε, μια ιδιαίτερη αυστηρότητα σε σχέση με αυτό. Στον Κορυδαλό, που επίσης είναι ακόμα μέσα στον αστικό ιστό και η θερμική καταπώνηση των κρατουμένων είναι επίσης πάρα πολύ αυξημένη, για μια σειρά από λόγους, όπως ότι υπάρχει ένα πιο ελαστικό πλαίσιο διαβίωσης. Η σοφρονιστική υπηρεσία επιτρέπει, με έξοδα του κρατούμενου βέβαια, σε όποιον μπορεί να το αντέξει οικονομικά και μπορεί να βρει και κάποιον να του φέρει, κάποιο κουλεράκι για να δροσίζεται το κελί. Φυσικά οι κρατούμενοι στην συντριπτική τους πλειοψηφία είναι τόσο φτωχοί ή στερούνται της δυνατότητας να έχουν επισκεπτήρια, επομένως αυτό αποτελεί μια πολυτέλεια, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν είναι μια πολυτέλεια που σχετίζεται έτσι που αφορά μόνο συγκεκριμένη μερίδα κρατουμένων όσον αφορά την καλή της σχέση με τη σοφρονιστική υπηρεσία. Αυτό κάπως που θέλω να πω και σαν συμπέρασμα είναι ότι άλλο ένα πρόβλημα που δημιουργεί το αυτοδιοίκητο εντός εισαγωγικών που έχουν οι ελληνικές φυλακές, όπου κάθε αρχιφύλακας έχει λίγο το ρόλο του σερίφη και μπορεί να επιβάλλει τους δικούς του κανόνες, είναι και αυτό ένα πρόβλημα, ότι οι φυλακές Λάρισσας έχουν αυτή την κατεύθυνση, ότι δεν θα επιτρέπουμε ανεμιστήρες παραπάνω από έναν αναθάλαμο, με την δικαιολογία ότι δεν σηκώνει το ρεύμα. Επομένως, μάλλον χρειάζεται και υπάρχει ανάγκη μιας ρύθμισης των κανονισμών, ώστε να μην είναι η κρατούμενη έρμεα του κάθε αρχιφύλακα. Τώρα, η άλλη ερώτηση που θέλω να κάνω σχετικά
με το σε ποιο βαθμό η πολιτεία και η κοινωνία ασχολείται με το τι συμβαίνει στις φυλακές, είναι και άμα είναι οι φυλακές μέσα στο ραντάρ, όχι τόσο το δημοσιογραφικό ή των ανθρώπων που ενδιαφέρονται, αλλά στο ραντάρ των αποφάσεων, των πολιτικών αποφάσεων. Σε σχέση με τη χάραξη μιας πολιτικής, ας πούμε, απέναντι στον περιορισμό των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής. Πριν προχωρήσουμε σε αυτό, όσο ώρα μιλούσες, μου ήρθε η απορία και η αίσθηση να ρωτήσω ότι όλα τα δημοσιεύματα που βλέπουμε για τα λεγόμενα VIP κελιά, τα οποία έχουν αντίστοιχα υποδομή για κλιματισμό ή για θέρμανση, με κάνει να σκεφτώ ότι και μέσα στη φυλακή εντοπίζεται σίγουρα το ταξικό κριτήριο σε σχέση με το πόσο θα ζεσταθεί και πόσο θα κρυώσει κανείς. Εννοείται, ισχύει. Με τη μόνη διαφορά ότι είναι προκειμένου ισχύει το καθαρά ταξικό. Ενώ μέσα στη φυλακή αναπαράγεται η ιεραρχία όχι άμεσα συνδεδεμένη με την οικονομική ισχύ ενός κρατούμενου, αλλά με άλλους όρους, ας πούμε, εσωτερικούς, ιδρυματικούς. Σε αυτήν την περίπτωση παραμένει πράγματι καθαρά ταξικό. Δηλαδή έχει την άμεση σύνδεση με την οικονομική δυνατότητα του κρατουμένου έξω. Έχει και αυτό όντως ενδιαφέρον, ας πούμε, και πιο ειδικό. Ναι. Ότι η ανισότητα μεταφέρεται από έξω μέσα. Ναι, και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή, ναι. Την ίδια αναλογία. Ισχύει. Η πιο πρόσφατη πολιτική που μπορούμε να σκεφτούμε, η οποία δεν έχει λάβει υπόψη ευάλωτες πληθυσμιακές ομάδες όπως οι κρατούμενοι και αντίστοιχα τα κτίρια μέσα στα οποία μένουν, είναι το Εθνικό Κοινωνικό Κλιματικό Σχέδιο. Πρόκειται για χρήματα από ευρωπαϊκά ταμεία, 4,7 δις, αφορούν θεωρητικά 1,5 εκατομμύριο νοικοκυριά. Αν κάνουμε τη διαίρεση θα δούμε ότι τα χρήματα που ενδεχομένως αντιστοιχούν σε κάθε ωφελούμενο νοικοκυριό είναι λίγα και αρκούν έτσι για αποσπασματικές αναβαθμίσεις, ας πούμε κάποια κουφώματα κτλ. Το οποίο, όπως λένε όλοι οι ειδικοί, όταν αυτό συμβαίνει σε ένα κτίριο, όταν το κτίριο δεν αντιμετωπίζεται ως μονάδα, αλλά το διαμέρισμα αντιμετωπίζεται ως μονάδα, αυτό δεν αρκεί για να φέρει τον επιδιωκόμενο σκοπό. Επίσης, σε όλες αυτές τις αλλαγές που γίνονται στα διαμερίσματα μέσω επιδοτήσεων, παράδειγμα εξοικονομώ κτλ. Διάφορα προγράμματα, αυτό το οποίο έτσι κρούν το καμπανάκι οι ειδικοί για το θέμα είναι ότι ποτέ δεν εξετάζεται ο αντίκτυπος. Δηλαδή, στα χαρτιά μπορεί να έχουμε αριθμό διαμερισμάτων τα οποία να αναβαθμίστηκαν ενεργειακά, τα κουφώματά τους κτλ. Από ένα πρόγραμμα εξοικονομώ. Δεν γίνεται όμως κανένας επιτόπιος έλεγχος, μετρήσεις, ώστε να δουν αν πραγματικά αυτές οι αποσπασματικές λύσεις φέρνουν αλλαγή και για το διαμέρισμα. Γιατί οι ειδικοί ισχυρίζονται ότι είναι τόσο μικρή η αλλαγή που φέρνουν αυτά τα αποσπασματικά μέτρα για το κάθε διαμέρισμα, που στη μεγάλη εικόνα μπορεί να έχεις αριθμό διαμερισμάτων τα οποία να άλλαξαν κουφώματα, για παράδειγμα, αλλά αυτό να μην φέρνει καμία αλλαγή ούτε στους λογαριασμούς των ανθρώπων που μένουν μέσα και καλούνται να συνεχίσουν να τους πληρώνουν. Ξέρεις, ούτε και στη συνθήκη, γιατί το αν ζεσταίνεις ή κρυώνεις στο σπίτι σου είναι υποκειμενικό και έτσι και μετριέται. Μετριέται, δηλαδή οι αντίστοιχες μετρήσεις αυτές ρωτάνε τους ανθρώπους αν ζεσταίνεις ή αν κρυώνεις τους αντίστοιχους μήνες στο σπίτι σου. Αυτά όλα δεν συμβαίνουν στην Ελλάδα, δεν έχουμε δεδομένα για όλα αυτά. Οι φυλακές δεν έχουν περιληφθεί σε αυτό το πλέγμα οικονομικών ενισχύσεων, ούτε και σε κάποιο σχέδιο, όπως ξέρω εγώ, έτσι αναβάθμιση συνολικής κτηριακής. Να δούμε τι θα γίνει με τις φυλακές οι οποίες πρόκειται να χτιστούν. Και μάλιστα έχουμε δώσει και ένα σκασμό λεφτά για τις καινούργιες φυλακές, όντως θα έχει ενδιαφέρον να το κοιτάξουμε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι το νέο κατασκευαστικό πρόγραμμα, το λεγόμενο των φυλακών, που πιάνει τα χρόνια 2025-2030 και είναι αρκετών εκατομμυρίων ευρώ, δεν ξέρουμε άμα προβλέπει κάποιου είδους τέτοια αναβάθμιση. Πάντως, δεδομένου ότι ότι θα έπρεπε να στοχεύει ως μονάδα στο κτίριο και όχι στα διαμερίσματα όταν μιλάμε για πολυκατοικίες, και οι φυλακές ενδείκνυται ως δομές για να μπορέσει να γίνει συνολική ανακαίνιση του κτηρίου και όχι ανακελή, κάνει και λίγο εντύπωση ότι δεν έχουν ενταχθεί. Σε κάθε περίπτωση, θέλω να μας πεις και τι είναι οι βαθμοημέρες ψήξης που αναφέρεις στο ρεπορτάζ και πώς έχουν αλλάξει αυτές από τη δεκαετία του 1990. Οι βαθμοημέρες ψήξης είναι το εξής, θα το πούμε όσο πιο απλά γίνεται.
θεωρείται ως ιδανική θερμοκρασία για εσωτερικούς χώρους κατά τους καλοκαιρινούς μήνες, τους μήνες Απρίλιο έως Σεπτέμβριο, η ιδανική θερμοκρασία θεωρούνται 21 βαθμοί Κελσίου. Κάθε φορά που η εξωτερική θερμοκρασία για αυτούς τους μήνες υπερβαίνει τους 21 βαθμούς και γίνεται για παράδειγμα 30 βαθμοί, τότε προστίθενται, κάνουμε την αφαίρεση, 30 βαθμοί εξωτερικά, 21 είναι η ιδανική μας θερμοκρασία, 9. Αυτό είναι οι βαθμοημέρες ψήξης. 9 βαθμοημέρες ψήξης προστίθενται, παράδειγμα, σε αυτή τη σεζόν, σήμερα αν έχει 30 βαθμούς. Αυτό γίνεται ένα άθροισμα για τους καλοκαιρινούς μήνες, για αυτούς που θεωρούμε καλοκαιρινούς μήνες, μήνες με θερμές θερμοκρασίες. Και έτσι ανακαλύπτουμε πόσο έχουν αυξηθεί οι καύσωνες, πόσο έχουν αυξηθεί οι ζεστές ημέρες. Και αυτό έχει μεγάλο αντίκτυπο στην κατανάλωση του ρεύματος για κλιματισμό, γιατί κάθε φορά που υπερβαίνεται αυτή η θερμοκρασία η ιδανική που έχουμε θεωρήσει τους 21 βαθμούς, αυξάνεται και η ανάγκη για το κλιματιστικό, για το πόσες ώρες θα καίει κτλ. Είναι άμεση η συσχέτιση του πόσο ρεύμα καίει ένα νοικοκυριό για κλιματισμό σε σχέση με το πόσο έχουν αυξηθεί οι βαθμοημέρες ψήξης. Περίπου η αλλαγή από το 1990 μέχρι σήμερα, ποια είναι η αύξηση, έχεις εικόνα, θυμάσαι? Λοιπόν, χωρίς να περάσουμε σε πολλούς αριθμούς και τεχνικά δεν βοηθάει το βίντεο, αρκεί να πούμε ότι υπάρχουν περιοχές της χώρας στις οποίες οι βαθμοημέρες ψήξης μέσα σε 2-3 δεκαετίες τριπλασιάστηκαν. Και αυτό συμβαίνει και σε πολλά νησιά. Αυτό όμως που αξίζει να κρατήσουμε είναι ότι μεταξύ 2000, δεν σε πάω καν στη δεκαετία του 90, μεταξύ 2000 και 2022, αν μπορούμε να κάνουμε μια σύγκριση, η κατανάλωση ενέργειας του μέσου νοικοκυριού στην Ελλάδα λόγω της χρήσης κλιματιστικών αυξήθηκε κατά 265%. Okay. Αυτό πιθανόν να συμβαίνει σε έναν βαθμό επειδή δεν υπήρχαν και κλιματιστικά σε τόσο εκτεταμένη χρήση προ 20 ετίας, 25 ετίας, αλλά συμβαίνει αντίστοιχα, δηλαδή η αύξηση αυτής της κατανάλωσης ενέργειας είναι παράλληλη και ανάλογη με την αύξηση των βαθμοημερών ψήξης, δηλαδή του πόση ανάγκη για ψήξη υπάρχει. Ο σοφρονιστικός κώδικας που ισχύει τώρα έχει τη βάση του, τη ρίζα του, παρά τις αλλαγές, στο 1999. Είναι ο σοφρονιστικός του 1999, ο οποίος είναι ένας προοδευτικός σοφρονιστικός κώδικας, έδωσε τα πρώτα δικαιώματα στους κρατουμένους, έκανε διάφορες προβλέψεις έτσι, μιας πιο σύγχρονης προσέγγισης. Μέσα σε αυτόν προβλέπεται, για παράδειγμα, και η δυνατότητα συνδρομητικής τηλεόρασης, ωστόσο δεν προβλέπεται φυσικά ο κλιματισμός. Ούτε άλλα μέτρα για την αντιμετώπιση του συνεχούς καύσωνα. Κάτι που είναι λογικό, γιατί αρκούσε τότε ένας ανεμιστήρας ανακελή για να μπορέσει να γίνει υποφερτό το καλοκαίρι. Οπότε περισσότερο το ρωτάω αυτό για να εξηγήσω ότι μάλλον χρειάζεται ανανέωση και αυτό το πλαίσιο, γιατί κάποια πράγματα δεν είχαν προβλεφτεί, γιατί ακριβώς δεν είχε προκύψει η ανάγκη τους τότε. Όπως περιγράφεις ότι αυτός ο κανονισμός φαίνεται να είναι απαρχαιωμένος και καθόλου συγχρονισμένος με τις ανάγκες που υπάρχουν σήμερα, αντίστοιχα, νομίζω αυτό ισχύει για πολλά πράγματα στην Ελλάδα, δηλαδή είναι έτσι ένα καθρέφτισμα τώρα το τι ισχύει στις φυλακές σε σχέση με το τι ισχύει εδώ έξω, γιατί στην πραγματικότητα το οικιστικό απόθεμα στην Ελλάδα, το 55% των κατοικιών της χώρας έχουν χτιστεί πρώτου 1980. Οι θερμοκρασίες ήταν εντελώς διαφορετικές, δεν υπήρχαν τόσες ημέρες καύσωνα, δεν υπήρχε καν καύσωνας, οπότε και τα σπίτια έχουν χτιστεί με έναν τρόπο που δεν προβλέπει ότι θα έχει πολύ ζέστη το καλοκαίρι. Φαίνεται από το γεγονός ότι οι σύγχρονες κατοικίες χτίζονται με εντελώς διαφορετικά κριτήρια και εντελώς διαφορετικό τρόπο. Θεωρείται πρωτεύον πράγμα το να είναι ενεργειακά αποδοτικό το σπίτι. Μπαίνεις, ας πούμε, να δεις αγγελίες για σπίτια και βλέπεις ενεργειακή κλάση Ζ, Ή κτλ. Είναι όλα παλιές κατοικίες. Και για να σωθεί αυτή η ενεργειακή κλάση θέλει πολλή δουλειά σε επίπεδο κτηρίου. Γι' αυτό και τα αποσπασματικά μέτρα δεν μπορούν να αποτελέσουν. Δεν λειτουργούν. Ωραία, να εξηγήσω λίγο και τι συμβαίνει Αυτή η συζήτηση στην Ελλάδα δεν έχει ανοίξει καν βέβαια, ναι. Ωστόσο σε κάποιες χώρες όπως η ΙΠΑ και η Ιταλία που κάπως παρακολουθώ έχει ανοίξει, είναι υπαρκτή εδώ και αρκετά χρόνια.
Για παράδειγμα, πέρσι, κάπου τον Ιούνιο, η οργάνωση Prison Policy Initiative στο LinkedIn έκανε μια ανάρτηση όπου αποκάλυψε πόσο άσχημη είναι η εκεί κατάσταση και πόσο χειρότερη θα γίνει, καθώς η πραγματικότητα της κλιματικής αλλαγής συνεχίζει να ξεδιπλώνεται. Και επιπλέον εκεί πέρα σημείωνε ότι μόνο 5 πολιτείες στη ΣΥΠΑ παρέχουν κλιματισμό σε όλες τις μονάδες φυλακών και κατήγγειλε ότι αυτό αφήνει χιλιάδες ανθρώπους πίσω από τα κάγκελα ευάλωτους σε θανατηφόρες συνθήκες. Οπότε μέσα από αυτήν την ανάρτηση συμπεράναμε ότι τουλάχιστον σε κάποιες πολιτείες στη ΣΥΠΑ υπάρχει κλιματισμός και δεν μιλάμε τώρα για έναν συμφωνιστικό παράδεισο. Οι ΗΠΑ γενικά δεν φημίζονται για τις καλές συνθήκες των φυλακών. Παρ' όλα αυτά, σε αυτό το πράγμα κάπως το έχουν καλύψει. Επίσης, από την ίδια οργάνωση, η πολιτική αναλύτριά της, η Αλέξη Jones, είχε σημειώσει ότι παρά το γεγονός ότι ο κλιματισμός τα τελευταία 30 χρόνια αντιστοιχεί στο 95% των νοικοκυριών στις νότιες πολιτείες των ΗΠΑ, κάποιες φυλακές συνεχίζουν να εξαιρούνται, δημιουργώντας κακές συνθήκες. Και βέβαια σημείωσε κιόλας και έχει ενδιαφέρον και για τις ελληνικές φυλακές ότι οι κρατούμενοι δεν στερούνται μόνο την καθιερωμένη δροσιά που μπορεί να έχει κάποιος με τεχνητά μέσα, αλλά στερούνται και άλλα πράγματα όπως το κρύο νερό, άλλα δροσιστικά μέτρα, τις σκιερές περιοχές. Και κάτι που έχει μεγάλη σημασία για μένα είναι ότι υπάρχουν πολιτείες που δεν δέχονται να έχουν οι φυλακές τους κλιματισμό, δείχνουν απρόθυμες να εγκαταστήσουν κλιματισμό, λέει χαρακτηριστικά, με την δικαιολογία ότι πρέπει να συνεχίσουν να δείχνουν ότι είναι σκληρές στο έγκλημα, δηλαδή ο καύσωνας και η κλιματική αλλαγή χρησιμοποιείται σαν μέτρο τιμωρητικό με έναν τρόπο. Είναι τιμωρητικό. Είναι τιμωρητικό, ναι, αλλά ακριβώς. Έχω δύο σκέψεις πάνω σε αυτό που λες. Ότι πρώτον, στην Ελλάδα δεν θα μπορούσαμε να γνωρίζουμε τι ισχύει, γιατί δεν έχουμε δεδομένα για τίποτα. Δηλαδή, υπάρχουν εμπειρικές καταγραφές. Ξέρεις, εδώ μιλάμε για μια στατιστική ανάλυση, δίνει κάποιους αριθμούς. Χ ποσοστό πολιτιών κάνει αυτό. Στην Ελλάδα αυτό δεν υπάρχει. Δεν υπάρχουν αριθμοί και ποσοστά σχεδόν για τίποτα, δεν υπάρχει και διαφάνεια αντίστοιχα. Δηλαδή, εκεί τουλάχιστον ξέρεις ότι μεγάλο ποσοστό των φυλακών λειτουργούν σε αυτές τις άσχημες συνθήκες, αλλά το ξέρεις. Εδώ είναι όλα λίγο πιο κάτω από το χαλί, είναι όλα λίγο εμπειρικές καταγραφές. Και το δεύτερο που σκέφτομαι σε σχέση με αυτό είναι ότι από το ρεπορτάζ προκύπτει, σίγουρα θα ισχύει και για τις φυλακές, γιατί ισχύει για το γενικό πληθυσμό, ότι οι συνθήκες καύσωνα επιβαρύνουν φοβερά την υγεία. Όταν ένας άνθρωπος, δηλαδή, από κάποιο αριθμό, μιας και το εξηγήσαμε, από κάποιο αριθμό βαθμοημερών ψήξης και πάνω, η υγεία επιβαρύνεται, αυξάνονται τα εγκεφαλικά, τα καρδιακά επεισόδια. Δεν μπορεί πάντα να αποδοθεί αυτό στις κλιματικές συνθήκες, έτσι κι αλλιώς τίποτα που να αφορά την υγεία, δεν υπάρχουν ακριβώς αιτιώδεις σχέσεις ότι ζεστάθηκες πολύ και συνέβη αυτό. Μπορεί να υπάρχουν υποκείμενα νοσήματα, υποκείμενες συνθήκες υγείας, αλλά από τις μελέτες διεθνώς, δηλαδή, γιατί στην Ελλάδα, ξαναλέμε, δεν έχουμε, προκύπτει ότι ειδικά σε δομές, προσφυγικές δομές για μετανάστες, για πρόσφυγες, αλλά και φυλακές, στις ημέρες καύσωνα αυξάνονται οι θάνατοι. Δεν είναι πάντα εύκολο να αποδοθεί με αιτιώδη σχέση. Μας το είχαν εξηγήσει αυτό και οι ειδικοί υγείας. Δεν μπορείς πάντα να το αποδώσεις συγκεκριμένα, αλλά έχει ενδιαφέρον ότι αυξάνονται εκείνες τις ημέρες τα καρδιακά και τα εγκεφαλικά επεισόδια. Και βέβαια, σε προέκταση αυτού, να σημειώσω ότι στις φυλακές βέβαια υπάρχουν και άνθρωποι που είναι η υγεία τους επιβαρημένη, δεν μπορούν να έχουν μια νοσηλεία σε νοσοκομείο, μένουν στη φυλακή, υπάρχουν καρκινοπαθείς, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν υποστεί εμφράγματα και ενώ σε άλλη περίπτωση θα μπορούν να διαμένουν στο διαμέρισμά τους σε κάποιες συνθήκες κάπως φροντισμένοι από τους οικείους τους ή έστω με έναν κλιματισμό, στην φυλακή το στερούνται και αυτό τους καλοκαιρινούς μήνες. Και το δεύτερο που κάπως έστω και εμέσως συνδέεται με το ζήτημα της υγείας είναι η αύξηση των εντόμων, των κοριών. Δηλαδή, όταν τους θερμούς μήνες και όσο περισσότερο ζέστη έχει, πολλαπλασιάζονται οι κοργοί. Στις φυλακές οι κοργοί είναι καθεστώς, απλά το καλοκαίρι γίνονται ακόμα
πιο πολύ. Και φυσικά δεν υπάρχει καμία μέριμνα. Πρώτον, δεν υπάρχει καμία μέριμνα από την υπηρεσία προκειμένου να τους καταπολεμήσει αποτελεσματικά και δεν υπάρχει καμία δυνατότητα από τους κρατούμενους να μπορέσουν να τους καταπολεμήσουν αποτελεσματικά. Παλεύουν με καυτά νερά και με πετρέλαια, ας πούμε, για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Που είναι άμεσα συνδεδεμένο βέβαια με την φαινόμενο άμεσα συνδεδεμένο με τη ζέστη. Άρα και με την υγεία συνεπώς. Σαν προέκταση σε σχέση με αυτό που λες για τους κοριούς, σκέφτομαι το εξής. Ισχύει για έξω από τις φυλακές, θα μας πεις εσύ τι ισχύει για μέσα στις φυλακές. Έξω από τις φυλακές, σε σχέση με την ενεργειακή φτώχεια, ισχύει το εξής. Υπάρχει ο διπλός αποκλεισμός των φτωχών. Δηλαδή, ο πρώτος αποκλεισμός είναι ο οικονομικός. Λιγότεροι πόροι για προσαρμογή του σπιτιού και της ζωής στις κλιματικές συνθήκες. Και ο δεύτερος αποκλεισμός είναι πολιτικός. Λιγότερη έως και καθόλου πρόσβαση και λιγότερη φωνή στη λήψη των σχετικών αποφάσεων που αφορούν τους ευάλωτους πληθυσμούς. Οι ίδιοι δεν αποφασίζουν απαραίτητα ή δεν έχουν φωνή, δεν έχουν πολύ συχνά εκπροσώπηση. Αντίστοιχα δεδομένα πάλι, στατιστικά δηλαδή, μπορούμε να αντλήσουμε από την Αμερική, όπου φαίνεται πως οι περιοχές οι οποίες επιβαρύνονται περισσότερο κλιματικά, κινδυνεύουν, εν πάση περιπτώσει, περισσότερο από τις κλιματικές αλλαγές, είναι περιοχές στις οποίες μένουν κατά βάση πιο ευάλωτοι, πιο φτωχοί πληθυσμοί, συχνά μαύροι, Αφροαμερικανοί. Και με τον ίδιο τρόπο, οι περιοχές μέσα στις πόλεις, όπου μένουν οι ευάλωτοι, οι φτωχοί, οι μαύροι κτλ., είναι οι φτωχές οι οποίες αντιμετωπίζουν την σταθερή υποεπένδυση. Οπότε πάλι οι περιοχές αυτές γίνονται πιο ευάλωτες στις κλιματικές συνθήκες. Δεν ξέρω αν αυτό υπογραμμίζει αυτό που θέλω να πω. Προφανώς... Πρόκειται για ένα διπλό αποκλεισμό, λοιπόν. Προφανώς το υπογραμμίζει και μιλώντας για δυνατότητα αποφάσεων, οι κρατούμενοι έτσι κι αλλιώς στερούνται της δυνατότητας να έχουν οποιαδήποτε δικαίωμα στις πολιτικές αποφάσεις. Ας πούμε, η φωνή τους εννοείται δεν ακούγεται, αλλά ακόμα περισσότερο δεν έχουν κάνει τη δυνατότητα να αποφασίζουν για την καθημερινότητά τους. Εκ των πραγμάτων είναι το ιδρυματικό πλαίσιο αυτό της φυλακής. Ακόμα περισσότερο τους καλοκαιρινούς μήνες που εκτός των άλλων στερήσεων και εκτός της ζέστης που έχουν να υποστούν, έχουν και μια παράλληλη επιπλέον στέρηση που είναι η στέρηση του νερού. Καθώς στις φυλακές γενικά καταναλώνεται, είναι αναγκαίο να καταναλώνονται τεράστιοι όγκοι, τεράστιες ποσότητες νερού και για την καθαριότητα της πτέρυγας, η οποία γίνεται με πυροσβεστική μάνικα, ας πούμε, αλλά και για τις ανάγκες της υγιεινής. Οι άνθρωποι για να πάνε στην τουαλέτα δεν πηγαίνουν όπως οι άνθρωποι έξω που πηγαίνουν, τραβάνε το καζανάκι, βγαίνουν. Το καζανάκι είναι σε ορμή καθ' όλη τη διάρκεια. Επομένως, όλο αυτό προκαλεί μια υπερκατανάλωση νερού που οι δήμοι, για να την ελέγξουν, τους καλοκαιρινούς μήνες επιβάλλουν στέρηση νερού για ολόκληρα 12 ώρα ή 14 ώρα συνεχόμενα. Οπότε πρέπει να μαζεύουν λεκάνες με νερό, να μαζεύουν μπουκάλια με νερό για να μπορέσουν να λειτουργήσουν μέσα στην ημέρα, κάτι το οποίο βέβαια πέρα από βασανιστήριο αποτελεί και μεγάλο πρόβλημα έτσι κάπως για την... θέτει ζητήματα κάπως υγείας, αν όχι μόνο υγιεινής και υγείας. Ακούγεται βασανιστικό. Είναι σίγουρα, το έχω περάσει. Ήθελα να κάνουμε έτσι και ένα σχόλιο για την άλλη όψη του νομίσματος που αναφέρθηκε στην αρχή της ενεργειακής φτώχειας, που είναι τα κρύα σπίτια. Έχεις κάνει το ρεπορτάζ για τα κρύα σπίτια στη Δυτική Ελλάδα και θα ήθελα να μας πεις δύο λόγια και γι' αυτό. Ναι, πρόκειται για το ακριβώς ίδιο θέμα. Τα σπίτια τα οποία είναι ζεστά το καλοκαίρι είναι κρύα το χειμώνα. Οπότε στην πραγματικότητα πρόκειται για τα ίδια σπίτια, απλά σε κάποιες περιοχές το πρόβλημα εντοπίζεται εντονότερο είτε τους καλοκαιρινούς είτε τους χειμερινούς μήνες. Αυτό που ισχύει για τη Δυτική Ελλάδα είναι φοβερό. Στην έρευνα αυτή ήταν έρευνα δεδομένων και προκύπτει ότι η Δυτική Ελλάδα έχει τα πιο παγωμένα, τα πιο κρύα σπίτια το χειμώνα σε όλη την Ευρώπη. Προσπαθήσαμε να διερευνήσουμε και να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Ήταν αρκετά γρήγορη η συνειδητοποίηση, μιλώντας με ανθρώπους, μιλώντας με φορείς, μιλώντας ακόμα και με μεσίτες για τα σπίτια. Προκύπτει ότι είναι άμεση η σύνδεση του εισοδήματος
με το έβριμα αυτό ότι είναι τα πιο κρύα σπίτια σε όλη την Ευρώπη. Γιατί η έρευνα αυτή βασίζεται στην αίσθηση του ατόμου για το σπίτι του. Δεν πήγαν δηλαδή σε όλη την Ευρώπη και βάλαν θερμόμετρα στα σπίτια, αλλά τι κάνανε, ρωτήσαν ανθρώπους σε όλη την Ευρώπη αν κρυώνει στο σπίτι σου το χειμώνα. Και οι άνθρωποι στη Δυτική Ελλάδα απάντησαν σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Ήταν 30% και λίγο παραπάνω, αν μπορώ να το θυμηθώ καλά, ότι το χειμώνα κρυώνω στο σπίτι μου τις περισσότερες ημέρες. Αυτό συμβαίνει γιατί έχει από τα μεγάλα ποσοστά ανεργίας η Δυτική Ελλάδα εντός της χώρας. Μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων βρίσκονται στο όριο της φτώχειας επίσης, οπότε είναι αρκετά άμεσο το συμπέρασμα ότι οι άνθρωποι δηλώνουν ότι κρυώνουν γιατί δεν μπορούν να ανταποκριθούν στο να θερμάνουν το σπίτι τους. Να πω εγώ με τη σειρά μου ότι αυτό δεν είναι ένα πρόβλημα των κρατουμένων ή μάλλον δεν είναι ένα καινούριο πρόβλημα των ελληνικών φυλακών. Οι φυλακισμένοι κρυώναν από πάντα, οι φυλακές είναι από πάντα κρύες, δεν τις επηρεάζει άμεσα η κλιματική αλλαγή. Ο χειμώνας ήταν πάντα δύσκολος για τους κρατούμενους. Και αφού σε ευχαριστήσω ή πριν σε ευχαριστήσω, να κλείσω και με την σημείωση ότι κάπως οι συνθήκες ζωής των κρατουμένων αποτελούν δείκτη, αντανακλούν κάπως και τις συνθήκες ζωής της κοινωνίας, όπως επίσης μπορούν να αποτελούν και έναν προάγγελο για το τι θα συμβεί στην υπόλοιπη κοινωνία σε περιόδους τουλάχιστον κρίσης όπως είναι αυτές που διανύουμε την τελευταία 20ετία. Οπότε ακόμα και αν δεν είναι οι άνθρωποι ευαίσθητοι απέναντι στους κρατούμενους και σε πληθυσμιακές ομάδες οι οποίες υφίστανται έτσι τη σκληρότητα του κράτους και της κοινωνίας, δεν θα πρέπει να είναι αδιάφορες ακόμα και για αυτόν τον λόγο, ότι τουλάχιστον είναι δείκτης για την δικιά του ζωή. Ναι, είναι έτσι ακριβώς. Είναι μια αντανάκλαση της κοινωνίας και των συνθήκων. Και αυτό που μπορούμε να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι ο νομοθέτης οφείλει πάντα να νομοθετεί έχοντας στο μυαλό τους πιο ευάλωτους ανθρώπους και ότι αν κάτι είναι πρόβλημα για τον τελευταίο τροχό της αμάξης, για τον άνθρωπο ο οποίος είναι ο πιο φτωχός, ο πιο αποκλεισμένος, είναι πρόβλημα για όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν το τέταρτο από τη σειρά webcast «Το Μαύρο Κουτί» που καταπιάνεται με τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Δημοσιογραφική έρευνα και παρουσίαση Τάσος Θεοφίλου. Εικόνα, μουσική, μοντάζ Αντώνης Δημόπουλος. Εκτέλεση παραγωγής Λουκάς Ταμέλος. Μια παραγωγή του Omnia TV με την υποστήριξη του Ιδρύματος Heinrich Bell, Γραφείο Θεσσαλονίκης.